Για όλους εκείνους που δεν πρόλαβαν να απαντήσουν. Για όλους εμάς που δεν αντέχουμε άλλη σιωπή. Είμαστε εδώ, δεν ξεχνάμε, δεν σωπαίνουμε. Σύλλογος Γυναικών Νικήτης. Το σεβασμό, τη δικαιοσύνη πώς, μέσα από τη σιωπή, την ατιμωρησία, μέσα από παρόμοια εγκλήματα. Όπως δηλώνουν και συγκλονίζουν οι γονείς των θυμάτων, τα παιδιά τους άφησαν συλλόγης του για να διαβάσει την ανακοίνωση του Συλλόγου Ατόμων Πληγέντων Δυστυχήματος Τεμπών της 28 Φεβρουαρίου 2023. Ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή όλων. Ελπίδα, έχεις το λόγο. Νέου Μαρμαρά. Καπή Νέου Μαρμαρά. Κοινωνική Συνεταιριστική Επιχείρηση Σθονίας Μονοπάτια. Πολιτιστικός Σύλλογος Νέου Μαρμαρά, Ιππικόνισσος.